πειραστεί με κάποιον που θα αγαπήσει. Έτσι οι μέρες και οι νύχτες περνούσαν. Έχανε το κουράγιο της, αλλά όχι την ελπίδα της. Κουκουβάου! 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 Κουρασμένη πια, μισοκοιμήθηκε. Κουκουβάου! Κουκουβάου! Τότε ακούστηκε μία φωνή. Κουκουβάου! Να και το συναίσθημα της έκπληξης. Για να την προσέξουμε καλύτερα. Το στόμα της είναι αστείο. Πάλι θα παντρευτώ. Θα έχει καλοσύνη. Θα είναι ευγενικός πολύ και θα γελάει συνέχεια. Μαζευτήκαμε εδώ απόψε για να ενώσουμε αυτά τα δύο κτηνά για μια ζωή. Τι κάνας? Σας έφερα μόνο από το μισή. Συναισθήματα κι αυτά. Αγκάλιασέ τα φτερά και θα γίνουνε κακός.